Λίγο αργά προχωράμε, αλλά βρισκόμαστε στο βιβλίο του Δανιήλ και είμαστε στο κεφάλαιο 4. Θα διαβάσω όχι όλο το κεφάλαιο, θα αναφερθώ σε όλο το κεφάλαιο, αλλά θα διαβάσω μερικές παραγράφους από αυτό το κεφάλαιο 4 του βιβλίου του Δανιήλ. Διαβάζω από το 4 και εδάφιο 11. Αυτός φώναξε δυνατά και είπε: «Κόψτε το δέντρο και σπάστε τα κλαδιά του. Τινάξτε τα φύλλα του και σκορπίστε τους καρπούς του. Διώξτε τα θηρία κάτω από τη σκιά του και τα πουλιά από τα κλαδιά του. Μόνο τον κορμό με τις ρίζες του αφήστε στη γη πάνω στο χορτάρι. Αλλά δέστε τον με σιδερένια και χάλκινα δεσμά. Με την δροσιά του ουρανού θα ποτίζεται και θα ζει εκεί στο χορτάρι της γης μαζί με τα θηρία. Για 7 χρόνια δεν θα έχει ανθρώπινο λογικό, αλλά λογικό θηρίου. Αυτή είναι η διαταγή των άγρυπνων αγγέλων που μεταβάζεται στους θνητούς για να γνωρίσουν ότι ο ύψιστος είναι κυρίαρχος όλων των ανθρώπινων βασιλείων. Σε όποιον αυτός θέλει την δίνει και τον πιο ταπεινό από τους ανθρώπους τον κάνει κυρίαρχο πάνω στους άλλους. Αυτό το όνειρο είδα εγώ, ο βασιλιάς Ναβουχοδονόσορ. Και τώρα εσύ, Βαλτάσα, εξήγησέ το, γιατί όλοι οι σοφοί του βασιλείου μου δεν μπόρεσαν να ερμηνεύσουν. Εσύ όμως μπορείς, γιατί έχεις το πνεύμα των Αγίων Θεών». Τότε ο Δαβίδ, που ονομαζόταν και Βαλτάσα, για μια στιγμή τρόμαξε και ταράχθηκε με τις σκέψεις του. Ο βασιλιάς του είπε: «Βαλτάσα, το όνειρο και η ερμηνεία του ας μη σε ταράζουν». Και ο Βαλτάσαρ απάντησε: «Κύριέ μου βασιλιά, το όνειρο που είδες ας πραγματοποιηθεί σε αυτούς που σε μισούν και η ερμηνεία του ας βρει τους εχθρούς σου. Είπες πως είδες ένα δέντρο που μεγάλωσε και θέργεψε, έτσι που το ύψος του να αγγίζει τον ουρανό και ήταν ορατό από κάθε άκρη της γης. Τα φύλλα του ήταν ωραία και οι καρποί του πολλοί, ώστε να θρέψεις όλους τους ανθρώπους κάτω από αυτόν, αναπαύονταν στα άγρια θηρία και στα κλαδιά του έχτιζαν φωλιές τα πουλιά». Ο Θεός να ευλογήσει το λόγο του, αυτόν που θα ακούσουμε σήμερα το βράδυ, με ωραία μηνύματα μέσα από το Λόγο του Θεού για σήμερα. Ας έχουμε δύο λόγια προσευχής. Πατέρα ουράνιε, σε ευχαριστούμε, Κύριε των δυνάμεων, γιατί μας διατήρησες την ζωή, μας δίνεις την όμορφη αυτή συνάντηση σήμερα το βράδυ, να ψάλουμε, να υμνήσουμε, να προσευχηθούμε, να ακούσουμε νέα και να μιλήσουμε, Κύριε, να μας μιλήσεις, Κύριε, μέσα από το Λόγο Σου. Μίλησέ μας, άγγιξε το νου μας, ενδυνάμωσέ μας και χρησιμοποίησε το Λόγο Σου, Κύριε, ώστε η ζωή μας να είναι όμοια με την ζωή που Εσύ θέλεις να ζούμε, που έζησε ο Ιησούς. Στο όνομά Του προσευχόμαστε, Κύριε. Αμήν. Είμαστε στο 4ο κεφάλαιο του προφήτη Δανιήλ. Καλύπτει την ιστορία, αυτό το μέρος του κεφαλαίου, και την ομολογία του βασιλιά του Ναβουχοδονόσορ για τον τρόπο που τελικά γνώρισε τον Θεό. Διότι τον γνώρισε τον Θεό τον αληθινό. Η ομολογία του χωρίζεται σε 3 μέρη και το πρώτο μέρος της ομολογίας του βασιλιά Ναβουχοδονόσορ σχετίζεται με ένα όνειρο και με την ερμηνεία του ονείρου που είδε. Καθώς ο βασιλιάς της Βαβυλώνας βρισκόταν στο ανάκτορό του, είδε για δεύτερη φορά ένα όνειρο που τον τάραξε πάρα πολύ. Ονειρεύτηκε ένα ψηλό, πολύ ψηλό, μεγάλο δέντρο, το οποίο συνεχώς μεγάλωνε, γρήγορα μεγάλωνε
και βρισκόταν στη μέση της γης. Τελικά άγγιξε τον ουρανό αυτό το δέντρο και ήταν φανερό κάτω από τη γη από όλους τους ανθρώπους. Τα φύλλα του ήταν πολύ όμορφα και η καρπή του τόσο πολύ, ώστε μπορούσε να φάει όλος ο κόσμος, ενώ στην σκιά του ξεκουράζονταν τα άγρια θηρία. Όμως, κατά τη διάρκεια του ονείρου, κατέβηκε από τον ουρανό ένας φύλακας άγγελος, ο οποίος φώναξε: «Κόψτε το δέντρο και αποκόψτε τους κλάδους αυτού, εκτινάξατε τα φύλλα αυτού, διασκορπίστε τον καρπόν αυτού, ας φύγουνε τα θηρία κάτω από αυτό και τα πετεινά από τα κλαδιά αυτού, το στέλεχος όμως της ρίζας αυτού αφήστε το στη γη και τούτο με δεσμό σιδηρούν και χαλκούν και οι ρίζες να είναι δεμένες εν το τρυφερό χόρτο του αγρού και θέλει βρέχεστε με την δρόσον του ουρανού και η μερίς αυτού θελείστε μετά των θηρίων εν το χόρτο της γης. Η καρδία αυτού θέλει μεταβληθεί εκ της ανθρωπίνης και θέλει δοθεί εις αυτόν καρδίαν θηρίου. Και 7 χρόνια, 7 καιρούς θέλουν συμπαρέλθει με αυτόν επ' αυτόν. Το πράγμα τούτο είναι δια προστάγματος των φυλάκων και η υπόθεση δια του λόγου των Αγίων, ώστε να γνωρίσουν οι ζώντες ότι ο ύψιστος είναι ο Κύριος της βασιλείας των ανθρώπων και εις ό,τι να θέλει δίνει αυτή και το εξουθένωμα των ανθρώπων καθιστά επ' αυτή. Μετά την αφήγηση του ονείρου του, ο βασιλιάς ενημέρωσε τον Δανιήλ ότι κανένας δεν στάθηκε ικανός να ερμηνεύσει το όνειρο του και έτσι του ζήτησε αυτός να το εξηγήσει. Ο Δανιήλ τρόμαξε, ακούγοντας το όνειρο του Ναβουχοδονόσορ, ο οποίος όμως επέμενε να αναζητάει την ερμηνεία αυτή που είδε, του ονείρου που είδε. Καθώς ο προφήτης γνώριζε την ερμηνεία του ονείρου, βρέθηκε αντιμέτωπος με ένα πολύ σοβαρό δίλημμα. Να αποκαλύψει την καταστρεπτική για τον βασιλιά αλήθεια που κρύβεται μέσα στο όνειρό του. Δεν ήταν ευχάριστο αυτό που είδε και αυτό που ζήτησε από τον Δανιήλ να του πει. Αλλά ο Δανιήλ αποφάσισε να μείνει πιστός στο μήνυμα του Θεού και να αποκαλύψει πως όλα όσα διηγήθηκε ο Ναβουχοδονόσορ αφορούν τον ίδιο τον Ναβουχοδονόσορ, τον ίδιο τον βασιλιά. Την ίδια στάση κράτησε ο προφήτης Νάθαν στην Β' Σαμουήλ κεφάλαιο 11 και 12. Την ίδια στάση κράτησε και αυτός ο προφήτης ο Νάθαν απέναντι του Δαβίδ και ο πρωτομάρτυρας ακόμα Στέφανος μπροστά στους γραμματείς και φαρισαίους και αυτός είχε να πει πράγματα οδηγούμενος από τον Θεό που δεν θα ήταν ευχάριστα. Ο Δανιήλ λοιπόν διακήρυξε με θάρρος πως ο βασιλιάς είναι το θηρίο του ονείρου του. Έτσι αποτελεί μέχρι σήμερα ένα παράδειγμα πιστού ανθρώπου που δεν φοβήθηκε να αποκαλύψει την αλήθεια παρά τους κινδύνους. Προτίμησε να είναι σωστός και να είναι γνήσιος μπροστά στην παρουσία του Θεού παρά να καλοπιάσει τον βασιλιά. Σύμφωνα με την ερμηνεία του ονείρου, ο Ναβουχοδονόσορ
Και σύμφωνα με την ερμηνεία του ονείρου, ο Ναβουχοδονόσορ θα γινότανε για 7 χρόνια ένα θηρίο. Δηλαδή, να ενεργούσε και θα ζούσε όπως ένα θηρίο, ακριβώς, μέσα στο δάσος. Οι πράξεις του και οι αποφάσεις του θα ήταν παράλογες. Αυτή η μεταστροφή θα ήταν το αποτέλεσμα της κρίσης και της τιμωρίας του Θεού επάνω του. Μέχρι να μετανοήσει και να αναγνωρίσει την μοναδικότητα του Θεού ως κυρίαρχο του ουρανού και της γης, ο δημιουργός μας Θεός. Ωστόσο, πάντοτε η κρίση του Θεού συνοδεύεται από προειδοποιήσεις. Δεν φέρνει την κρίση του απότομα. Δεν θα δει έναν άνθρωπο που να μην τον υπηρετεί και δεν θα του δώσει την ευκαιρία να ακούσει, να ξυπνήσει, αλλά θα τον τιμωρήσει. Όχι. Ο Θεός πάντοτε συνοδεύει την κρίση του με υπομονή. Έτσι ο Θεός εκ του στόματος του Δανιήλ συμβούλευσε τον βασιλιά να μετανοήσει με τα εξής λόγια. Δια τούτο, βασιλιά, ας γίνει δεκτή η συμβουλή μου σε σένα και έκοψον τας αμαρτίες σου, σταμάτησε να αμαρτάνεις. Δια δικαιοσύνης και ανομία σου δια εκτιρμών 50 προσπάθησε να αλλάξεις τη ζωή σου. Ίσως και διαρκέσει η ευημερία σου. Η συμβουλή του Δανιήλ ήταν σύμφωνη με τα πιστεύοντα. Διότι διακήρυται πως ο Θεός κυβερνάει επάνω σε όλη την κτήση και μπορεί να απομακρύνει την τιμωρία που επέβαλε εφόσον ο βασιλιάς μετανοούσε και παρακαλεί τον βασιλιά να σκεφτεί σοβαρά. Η συμβολή του Δανιήλ αποκαλύπτει μια μεγάλη βιβλική αλήθεια. Ότι δηλαδή ο Θεός δεν διαχωρίζει τους ανθρώπους σε αμαρτωλούς και σε όχι αμαρτωλούς. Αλλά δέχεται ανεξαρτήτως από το παρελθόν και των πράξεων του κάθε ενός ανθρώπου, ανεξαρτήτως από τις πτώσεις μας, είναι έτοιμος να σώσει, να καθαρίσει καθέναν που μετανοεί. Και ο Δανιήλ αυτό λέει στον βασιλιά, να μετανοήσει. Αν ο άνθρωπος επιστρέψει στον Θεό, τότε ο Θεός θα τον δεχτεί. Και αν μετανοήσει ο άνθρωπος, ο Θεός θα μεταμεληθεί, θα μετανιώσει και δεν θα καταδικάσει. Αν όμως ο άνθρωπος αλλάξει στάση απέναντι του Θεού και σταθεί εναντίον του Θεού, τότε και αυτός ο Θεός θα αλλάξει στάση απέναντί του και θα φέρει την κρίση του. Κάτι το οποίο θα το κάνει μια μέρα στον ουρανό. Όσο η καρδιά του ανθρώπου παραμένει σκληρή απέναντι στην αγάπη του Θεού, απέναντι στη μακροθυμία του Θεού, απέναντι στην διάθεσή του να ελευθερώσει από την αμαρτία τους ανθρώπους, όσο η καρδιά του ανθρώπου παραμένει έτσι σκληρή, τόσο η οργή του Θεού κρέμεται επάνω σε κάθε άνθρωπο που δεν μετανοεί. Το ίδιο συνέβη στην ιστορία του προφήτη Ιωνά, τον οποίον έστειλε ο Θεός στην Νινεβή με ένα μήνυμα κρίσης. Λέγει εκεί στο λαό, μέσα στις πλατείες, οπουδήποτε πήγαινε, 40 μέρες ακόμα και η Νινεβή θα καταστραφεί. Είπε ο δούλος του Θεού. Όταν όμως ο Θεός είδε
ότι ο βασιλιάς και όλος ο λαός της πόλης είχαν συντριφθεί, είχαν αρχίσει να κλαίνε, να ορίονται, να φωνάσουν, να ζητούν βοήθεια, να ζητούν συγχώρεση. Ήταν συντετριμμένοι, παρακαλούσαν τον Θεό να τους συγχωρέσει. Ο Θεός τι έκανε? Άλλαξε γνώμη. Μολονότι τους είχε προειδοποιήσει ότι θα τους καταστρέψει, δεν το έκανε. Όταν λοιπόν άλλαξε η Νινεβή, άλλαξαν οι άνθρωποι τον τρόπο που σκέφτονται, άλλαξαν οι άνθρωποι που ζούσαν μέσα από τον βασιλιά μέχρι και τον τελευταίο και ζήτησαν το έλεος και τη συγχώρεση του Θεού. Ο Θεός ανέστειλε την τιμωρία. Και όταν η Νινεβή απέβαλε την αμαρτία, ο Θεός έδειξε έλεος. Και κάτι τέτοιο ζητάει μέσω του ονείρου από τον Αμφόδονόσο. Βέβαια, ο Θεός δεν αλλάζει γνώμη σύμφωνα με τα ανθρώπινα κριτήρια και πρότυπα, αλλά μένει πιστός στην αλήθεια του, ότι μια μέρα ο άνθρωπος θα πεθάνει αιώνια. Παράλληλα, όμως, είναι ελεήμων, ώστε προειδοποιεί και παρατείνει τον χρόνο στον αμαρτωλό. Αυτό κάνει και στη γη μας. Παρατείνει τη διάρκεια της γης μας. Γίνονται τόσα τραγικά πράγματα καθημερινά και όλο και από μέρα σε μέρα χειρότερα και χειρότερα, που θα έπρεπε να κάνουμε τον Θεό, ο Θεός να οργιστεί, αλλά κάνει υπομονή. Γιατί θέλει ο άνθρωπος να τον γνωρίσει και να πιστέψει. Παράλληλα, ο Θεός είναι ελεήμων, ώστε προειδοποιεί και παροτρύνει τον χρόνο του αμαρτωλού, ότι πλησιάζει το τέλος του εάν δεν μετανοήσει. Για να μπορέσει έτσι ο άνθρωπος να μετανοήσει και τελικά να σωθεί. Αν όμως ο αμαρτωλός δεν μεταστραφεί, τότε θα καταστραφεί αιώνια, σύμφωνα με τη δίκαια κρίση του Θεού. Έτσι, στην περίπτωση του Ναβουχοδονόσορα, του έδωσε ο Θεός 12 μήνες χρόνο. 12 μήνες καιρό, ώστε να μετανοήσει και να αποφύγει την Θεία Τιμωρία. Μάλιστα, του περιέγραψε με ακρίβεια τι επρόκειτο να συμβεί και χρησιμοποίησε τις συμβουλές του Δανιήλ για να του αλλάξει τη γνώμη. Εν τούτοις, ο Ναβουχοδονόσορ, αντί να μετανοήσει, τον ακούμε στην αρχή να υπερηφανεύεται και είπε: «Δεν είναι αυτή η Βαβυλών η μεγάλη, την οποία εγώ οικοδόμησα διακαθέδραν του βασιλείου μου, με την ισχύ της δικής μου της δύναμης και για την τιμή της δικής μου της δόξης». Η στάση του ήταν καθοριστική, ώστε εκδιώχθηκε από το παλάτι και έζησε με τα θηρία στους αγρούς, στα βουνά. Ο Θεός λοιπόν δεν εκπλήρωσε αμέσως την κρίση που του επέβαλε, αλλά περίμενε με μετάνοια τον βασιλιά για ένα χρόνο, μπας και ξυπνήσει. Ήτανε μέσα στο παλάτι όταν τα είδε αυτά. Ο Θεός τον έδιωξε από το παλάτι και τον έκανε σαν ζώο να ζει έξω, αλλά τον περίμενε ένα χρόνο. Ξέρετε, το ίδιο συνέβη και την εποχή του Νόε. Καθώς ο Θεός προανήγγειλε την καταστροφή του κόσμου με πλημμύρα και έπειτα περίμενε την μεταστροφή αυτών των ανθρώπων για 120 χρόνια.
Τεράστια μακροθυμία. Ο Νόε κήρυτε επανειλημμένα κάθε μέρα το ίδιο κήρυγμα, προσκαλώντας τον κόσμο να μετανοήσει, διότι διαφορετικά ο Θεός θα κατέστρεφε ολόκληρη την κτήση. Οι άνθρωποι τον κορόιδευαν. Αυτός τους μιλούσε τι ο Θεός του είπε να κάνει και τι θα κάνει εάν δεν μετανοήσετε. Αλλά τι λυπηρό. Ούτε ένας άνθρωπος δεν πίστεψε στο κήρυγμα του Νόε. Και κανείς δεν επέστρεψε στο Θεό. Μολονότι αυτός περίμενε υπομονετικά την επιστροφή τους. Τι λυπηρό. Γιατί ήδη ξέρουν που βρίσκονται και το βασανιστήριο θα είναι ακόμα μεγαλύτερο, γιατί ξέρουν τι έχουν χάσει. Και ένα ακόμα παράδειγμα από την Αγία Γραφή είναι τα ασεβή παιδιά του ιερέα Ηλί, του Οφθή, τον Φινεέ και τον Οφνή, τα οποία παιδιά του έπραταν αντίθετα από το θέλημα του Θεού. Και ο Θεός είχε προειδοποιήσει τον Ηλί ότι θα εγκαταλείψει την οικογένειά του για πάντα, αν τα παιδιά του δεν αλλάξουν στάση και αν δεν μετανοήσουν. Και επειδή όμως ο Ηλί δεν τόλμησε να πειθαρχήσει τα παιδιά του, δεν ακολούθησε την εντολή του Κυρίου, ο Θεός προετοίμασε τον προφήτη Σαμουήλ στη θέση του. Και η κρίση του επέφερε την καταστροφή του Ηλί και όλης της οικογένειάς του, χωρίς να υπάρχει κανένα τέκνο που να τον ακολουθήσει. Έχει σβήσει. Ακόμη ο Θεός υποσχέθηκε στον Σολομώντα να τον ευλογήσει αν ακολουθήσει το θέλημα του καθημερινά. Και πράγματι τον χάρισε πολλές ευλογίες. Ένας από τους πιο ευλογημένους ανθρώπους που ο Θεός έβαλε το χέρι του επάνω και τον έχει εμπλουτίσει. Όμως στο τέλος ο Θεός τον έκρινε, διότι δεν στάθηκε πιστός ως το τέλος. Τότε ο προφήτης Ιερεμίας προειδοποιούσε τον ανυπάκο Ιούδα, τη φυλή του Ιούδα, να μετανοήσει. Η άρνησή του είχε ως αποτέλεσμα την έλευση και την κυριαρχία του Ναβουχοδονόσορ που έγινε το 605 π.Χ. Γνώριζαν τον Θεό, οι προφήτες μιλούσαν για το τι θα κάνει ο Θεός, αλλά όλη η φυλή του Ιούδα ήταν τέρμα αντίθετα και με τους προφήτες και με τον Θεό. Και ο Θεός έστειλε τον Ναβουχοδονόσορα το 605. Μολονότι ο προφήτης Ιερεμίας συνέχιζε να κηρύττει στον λαό αυτά που είπε ο Θεός, ο Ιούδας, η φυλή του Ιούδα αδιαφόρησε για δεύτερη φορά, ώστε το 598 ξαναστέλνει τον Ναβουχοδονόσορ που στράφηκε εναντίον τους με ακόμα πιο σκληρό τρόπο. Γιατί ο Θεός δεν εμπέζεται. Μακροθυμεί, προειδοποιεί, σκληραίνει, δείχνει την δύναμη την οποία έχει να τους εξαπαντήσει και να τους εξαφανίσει. Αλλά ο λαός του δεν τον πίστεψε. Ο Θεός συνέχισε να δίνει χρόνο στο λαό του. Κάθε φορά που ερχόταν ο Ναβουχοδονόσορ ή κάποιος άλλος εχθρός, δεν τους ισοπαίδωνε τελείως. Ήταν ένα μέρος που ο Θεός επέτρεπε να εξαφανιστούν, αλλά
την ελπίδα ότι οι υπόλοιποι θα μετανοήσουν. Αλλά δεν το έκαναν. Και έτσι ο Θεός συνέχισε να δίνει χρόνο στο λαό του, καθώς ο προφήτης κήρυτε επίμονα το μήνυμα της μετάνοιας. Εν τούτοις, η καρδιά του Ισραήλ ήταν τόσο σκληρή, ώστε το 587 π.Χ. ο Ναβουχοδονόσορ κατέστρεψε την Ιερουσαλήμ. Εχμαλώτισε τον λαό και τους μετέφερε στη Βαβυλώνα, μεταξύ αυτών και τον Δανίη. Έτσι, ο Ιούδας, η φυλή του Ιούδα, απέρριψε κάθε προειδοποίηση και δεν εκμεταλλεύτηκε τα χρόνια της υπομονής του Θεού και της μακροθυμίας του Θεού, με αποτέλεσμα η κρίση του Κυρίου να πέσει επάνω τους. Τα παραπάνω παραδείγματα είναι ενδεικτικά, όμως όλα αποδεικνύουν πως από τη στιγμή της προειδοποίησης μέχρι τη στιγμή της κρίσης μεσολαβεί πάντοτε στην παρουσία του Θεού μία περίοδος χάριτος, κατά την οποία ο Θεός περιμένει τον αμαρτωλό άνθρωπο να μετανοήσει, ώστε να αποσύρει ο Θεός την τιμωρία αυτή για την οποία μιλάει. Αν όμως δεν αλλάξει ο άνθρωπος γνώμη και στάση, τότε ο Θεός θα τον κρίνει ολοκληρωτικά. Σύμφωνα άλλωστε με τις παροιμίες κεφάλαιο 29 και εδάφιο 1, γράφει εκεί: άνθρωπος, ως της ελεγχόμενος σκληρύνει των τράχυλων εξέφνης, θέλει αφανιστεί και χωρίς ιάσερος. Έτσι ο άνθρωπος που ελέγχεται, αντί να μαλακώσει, σκληραίνει. Και ξαφνικά έρχεται ο αφανισμός. Και αυτό γίνεται στη ζωή πολλών ανθρώπων, που ευχόμαστε ακόμα και στον θάνατο ο Θεός να έχει κάνει έλεος, αλλά όταν ο άνθρωπος δεν μετανοεί και όταν ο άνθρωπος πιστεύει ότι όλα είναι εντάξει και πεθαίνει, δεν έχει ελπίδα καμία πια. Τελικά κάθε αμετανόητος αμαρτωλός θα τιμωρηθεί και θα βρεθεί στην κόλαση αιώνια, απομακρυσμένος από τον Θεό, χωρίς να υπάρχει άλλη ευκαιρία για μετάνοια. Και γι' αυτό πρέπει να προσευχόμαστε πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα για τα άτομα της οικογένειάς μας, για τα παιδιά μας, για τα ανέσια μας, για τους δικούς μας ανθρώπους, για τους κοντινούς, τους γειτόνους. Πρέπει να προσευχόμαστε με ζήλο, με πόνο, γιατί ο χρόνος που μένει στον καθένα μας το γνωρίζει μόνο ο Θεός και δεν ξέρουμε πότε θα φύγουμε. Και θα είναι τόσο κρίμα πολλοί άνθρωποι που είναι γύρω μας και δεν τους μιλάμε, έχουμε και τις ευθύνες μας που εφεύγουν χωρίς να ακούσουν και αυτό. Το Άγιο Πνεύμα παρακαλεί τον άνθρωπο να μαλακώσει την καρδιά του κάθε φορά που κηρύττεται το Ευαγγέλιο. Και διαβάζουμε στους Εβραίους κεφάλαιο 3 και εδάφια 7 με 8. Γι' αυτό, όπως λέγει το Άγιο Πνεύμα, σήμερα αν ακούσετε τη φωνή του, μη σκληρύνετε τις καρδιές σας, όπως στην περίπτωση της ανταρσίας κατά τη διάρκεια της δοκιμασίας στην έρευνα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, ο Απόστολος Παύλος, για να τονίσει το σήμερα, λέει στην Εκκλησία της Κορίνθου: επειδή λοιπόν είμαστε συνεργάτες του στο έργο του, σας παρακαλούμε να μην αφήσετε να μείνει ατελεσφόρητο για σας η χάρη του Θεού. Διότι λέγει ο Θεός στον Λόγο Του: σε καιρό που ήταν ανοιχτή η πόρτα σε εισάκουσα
και σε ημέρα που προσφερόταν η σωτηρία σε βοήθησα. Να λοιπόν τώρα είναι ο καιρός που είναι ανοιχτή η πόρτα. Να τώρα είναι η ημέρα που προσφέρεται για σωτηρία. Β' Κορινθίους 6, 1 και 2. Και σήμερα είναι η ημέρα που δίδεται ευκαιρία για σωτηρία. Και κάθε φορά που κηρύττεται το Ευαγγέλιο με πολλούς και διαφόρους τρόπους, είναι ευκαιρία για σωτηρία. Ο ίδιος ο Θεός που έδωσε στον Ναβουκοδονόσορ μια περίοδο χάριτος 12 μηνών, ένα ολόκληρο χρόνο. Ο ίδιος ο Θεός δίνει σε κάθε άνθρωπο την ευκαιρία να τον πλησιάσει και να τον γνωρίσει ακόμα και σήμερα. Η κρίση, αδελφοί μου, είναι βέβαιη για όσους αδιαφορήσουν και δεν μετανοήσουν. Παράλληλα όμως υπόσχεται πως όποιος βαδίζει προς Αυτόν θα τον συναντήσει. Όποιος προσευχηθεί σε Αυτόν θα τον απαντήσει. Όποιος του παραχωρήσει τη ζωή του θα την σώσει. Ο Θεός παρακαλεί και περιμένει κάθε άνθρωπο, κάθε αμαρτωλό να τον πλησιάσει. Και αυτός θα τον δεχθεί και θα τον συγχωρέσει. Και εμείς πρέπει, καθώς προσευχόμαστε, καθώς μελετούμε το Λόγο του Θεού, καθώς βλέπουμε τις προειδοποιήσεις του Θεού, καθώς θυμόμαστε ότι είναι και μακρόθυμος Θεός, να εκμεταλλευτούμε την κάθε μας μέρα, την κάθε μας ευκαιρία, προσευχόμενοι για ανθρώπους μας, για δικούς μας, για φίλους μας, για εργάτες μας. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να κάνουμε και ο Θεός σίγουρα θα μας ακούσει. Γιατί έστειλε το Γιο Του για να σωθούν οι άνθρωποι και όχι απλά να τους καταδικάσει. Και εκεί μέσα έχουμε ένα πολύ μεγάλο ρόλο να προσευχηθούμε. Ας προσευχηθούμε. Πατέρα ουράνιε, καθώς είμαστε στην παρουσία Σου και μας θυμίζεις, Κύριε, τους τρόπους με τους οποίους Εσύ ο τόσο μακρόθυμος Θεός έχεις χρησιμοποιήσει μεθόδους να πιστέψουν άνθρωποι μέσα στους αιώνες και τους διαβάζουμε αυτούς που πιστέψανε μέσα στο Λόγο Σου. Ζητούμε, Κύριε των δυνάμεων, Εσύ ο Θεός να ακούσεις και τις δικές μας προσευχές και να βάλεις, Κύριε, βάρος στις καρδιές μας να προσευχόμαστε, ώστε άνθρωποι, Κύριε, για τους οποίους προσευχόμαστε να αγγιχθούν από το Πνεύμα του Άγιο και να ζητήσουν Εσένα και σαν τον Ναβουκοδονόσορ να επιστρέψουν, Κύριε, στην παρουσία Σου. Ευλόγησέ μας, Πατέρα ουράνιε, και δίνε μας σοφία, δίνε μας ζήλο, δίνε μας όρεξη να μιλάμε μαζί Σου με διάφορους τρόπους. Στο όνομα του Χριστού μας. Αμήν. Να κλείσουμε με τον ύμνο 254, «Ήκουσα την συν όπιστε φωνή». Ύμνος 254.